guys! Εδώ πέρα MNS. Δεύτερο επεισόδιο της σειράς. MNS Greece Survival. Σε αυτό θα παίζουμε. Σε αυτή τη σεζόν μάλλον. Και ξεκινάμε. Στο προηγούμενο επεισόδιο είχαμε βρει το χωριό. Μπορεί να μην περιμένατε τόσο πολύ survival. Σιγά το survival. Ναι, και έχουμε ξεχάσει πάρα πολλά πράγματα να πούμε. Σαν τι? Άσε, καλύτερα μην αρχίσω ξανά. Να κάνω λίγο το music, master volume. Ευτυχώς έχει το music off. Βάζει κάτι τρομακτικούς ήχους. Και βλακίες επίσης. Αυτό λέω να το κλείσω. Γιατί το λες? Πες μου, γιατί το λες? Να ψήσουμε λίγο τις μπριζόλας μας. Να κάνουμε ένα γιγάντιο σταυρό στην εκκλησία. Όχι. Why? Τι είναι αυτό? Make a potato. Με την αξίνα. Πλάκα κάνεις τώρα. Μωρέ, δεν πειράζει. Οκ. Sorry για τη διακοπή. Συνεχίζουμε. Λέω σήμερα να πάμε για mining. Άφησε το σε μένα. Οκ. Οκ. Περιμένετε λίγο, θα αλλάξουμε θέσεις με το NES. Ωραία. Όπως έχω και φόντο στον υπολογιστή μου, keep cool and go mine. Οκ. Πήγε να βρεις μια σπηλιά καταρχάς. Αυτό είναι το δύσκολο. Πλάκα κάνεις τώρα. Πήγαινε από τα δεξιά. Είδες, έκανε και μου. Από εδώ. Από εκεί. Στρίψε λίγο αριστερά. Τόσο. Λίγο περισσότερο. Τόσο. Έλα τώρα, Τόσο. Εντάξει, εκεί. Όπα. Νομίζω κάτι έχουμε εδώ. Όχι, δεν είναι τίποτα. Πολύ μ' αρέσουν αυτά. Δεν ξέρω καταρχήν τι είναι. Έχουμε μόνο τις 10 πατάτες για φαγητό. Όπα, άστο, νυχτώνει. Πάμε πίσω. Εγώ λέω λίγο να κάνουμε τους φύλακες στο χωριό. Να δούμε Όχι. λίγο τεράτα. Όχι. Κλαψιάρι. Άκυρος. Ναι. Πήγαινε κοιμήσου. Του τσέρτσι. Και έχουμε και επισκέπτες στο σπίτι. 3. Δεν σας ταΐζω. Πάρε λίγο τις μπριζόλες που ετοιμάζω. Ωραία. Πήγαινε κοιμήσου. Ωραία. Πόσο την έχεις την όραση, ρε? Το brightness. Ναι. Νομίζω στο full. Α, Γιατί? εγώ το έχω κάπου στο τελευταία. Άκυρος. Και ξανά. Ακόμα και ο φούρνος. Έτσι είναι το Minecraft. Ξέρω. Και δεν χρειάζεται να βάλεις ζαυλό του τέτοια φορά. Σε τέτοιες φάσεις. Να κάνουμε ένα chest να βάλουμε κάποια πράγματα πριν πάμε mine.
Ναι, επίσης, καλύτερα να κάνουμε και κάνα πίκαξ. Συνταγή, παιδιά, για το chest. Θα χρειαστούμε μόνο... Μη λες πάλι συνταγές! Α, Αυτό να το έλεγες στο πρώτο επεισόδιο. Άιντε. οκ. Chest. Πουτιά. Ωραία, πουτιά. Εδώ. Here. Chest. Λοιπόν, βάλε μέσα το apple, το gold, το μισό ξύλο. Είπα το μισό ξύλο. Και τα sticks πάρε. Το Μίλω, γιατί να μην το κρατήσουμε. γιατί θα το κάνουμε κάποια στιγμή μάλλον golden apple. Α, πολύ μεγάλο καιρό. Το περιμένω. leather το leather βάλε μέσα. Τι άλλο. Αυτά τα κρατάω. Τις πατάτες βάλε. Α, εντάξει. Έχουμε αυτά. Αφού επιμένεις αυτό. Γιατί αυτό. Wooden. Τέλος πάντων. Άστο. Εντάξει. Α, εντάξει. Να μην σου χαλάσω και το χατήρι. Ωραία, αν είναι... Πάρε το... Βασικά όχι. Ξέρεις τι μπορείς να κάνεις. Ναι, θα πας να πάρεις λίγο από κάποιο άγνωστο σημείο ενός σπιτιού από το χωριό. Όχι ρε, από εκείνη τη μεριά την... Αυτή πρέπει να τη χτίσουμε. Θα τη χτίσουμε κάποια στιγμή. Άκουσε ένα... Ναι, το άκουσα κι εγώ πριν. Ναι, α, κατάλαβα που λες. Να πάμε. Φάει λίγο. Θα πεθάνουμε από την πείνα. Lunch time. Συνέχισε. Να πάρω για ξύλο. Όχι, όχι, πάρε κι άλλη. Να έχουμε μπόλικη. Πάρε το μωρέ. Μπράβο μου! Μπράβο σου! Πήγαινε κάνε μια άλλη. Τώρα έχει γίνει σαν... Δεν θες να πω πως έχει γίνει το σπίτι. Μην πεις καλύτερα. Λίθιμο. Και παραθυράκια. Αλίμονο. Φτιάξε μια αξίνα. Τώρα πάμε για mining. Πάρε ό,τι έχεις. Πάρε και το cobblestone. Θα το πάρω. Βασικά, φτιάξε sticks και με το κόλλι που πήρες κάνε torch. Εντάξει, φτάνει. Άντε καλά. Για ξύνα να έχουμε κι άλλη ρε. Α, σωστό. I take that. Τι κάνεις. Α, για δεύτερη αξίνα. Να κάνω και Όχι, τρίτη. εντάξει, όχι. Είναι πολλά. Δύο. Φτιάξε και torches τώρα. Αυτό εδώ. Οκ. Torches. Έλα μου, ντε. Α, και τους torches. Μπορείτε να τους κάνετε εδώ πέρα. Ναι. Όχι, βάλ τα όλα. Όσο γίνει. Πολύ. Μωρέ, καλά είναι. Οκ. Πάμε να βρούμε σκηνά τώρα. Τρέχουμε στο λιβάδι. Ποιο λιβάδι?
Οπα. Αυτό είναι που... Από εκεί που ξεκινήσαμε, ρε, είναι. Ναι, ρε. Όχι. Να, νόμιζα ότι ήταν σπηλιά εκεί πέρα. Όχι, δεν νομίζω, όχι. Πέρασε τη λίμνη και πήγαινε απέναντι. Μπας και βρούμε. Ποτάμι είναι. Ό,τι είναι, ρε. Δεν πειράζει. Μωρέ, μωρέ. Τι ήταν αυτό? Άσε καλύτερα. Άσε καλύτερα. Α, ζαχαροκάλαμα. Άντε πάρε, μωρέ. Και έχει και κλαίει εδώ πέρα. Θα το πάρουμε καμιά άλλη φορά. Δεν μας χρησιμεύει τώρα. Τα squiddles. Όχι. Δύο. Οκ. Συνεχίζουμε για να βρούμε σπηλιά. Σε κάποιο επεισόδιο να πάμε να ψάξουμε για πυραμίδα. Στην έρημο. Εντάξει. Α, ναι, και κάτι ακόμα. Μπορεί όλοι να περιμένατε για να πάμε στα server με mini games, αλλά δεν έγινε αυτό το επεισόδιο. Άλλη φορά. Έχω φύγει πολύ. Μωρέ. Ξέρουμε που είναι το σπίτι. Άντε, βρήκαμε. Επιτέλους. Πρόσεχε το τέρατο, έτσι. Σίδερος. Και μάλιστα αρκετός. Θα έχει και από κάτω μάλλον. Δεν έχει. Βάλε κανένα τόρτσι. Τώρα. Και ακούμε και Όπα, σκέλετον. σκελετός. Άστο, φύγει. Έχει μέταλλο. Δεν μας βλέπει, οπότε πήγαινε πάρ' το. Όμως μας βλέπει το ζόμπι. Θες να πάω εγώ? Όχι. Και ναι. Έρχεται. Έρχεται προς το μας. Έρχεται προς το μας. Αφού έχεις iron sword. Ναι, το ξέχασα. Θεέ μου. Τι θα κάνουμε αυτό το παιδί, Ναι. Άντε γιόλε. Αρ. Γιατί τόσο ζόμπι Ναι. Δεν βρίζω. Θα κρατηθώ ήσυχος. Όχι, δεν σε κατάλαβαν και τα δύο τέρατα. Να πάω εγώ. Περιμένετε. Να πάω που το έχω ξανακάνει. Να πάμε στο χωριό να πάρουμε το leather και να κάνουμε πανοπλία. Φίλε, τα έχω και τα δύο τέρατα άνετα. Στο λέω. Να βάλεις το ένα να σκοτώσεις το άλλο. Ναι. Όχι. Έλα. Συγγνώμη γι' αυτό. Και πάμε. Τζερόνιμο. Πολύ κλέβεις. Ατάκες. Όπα, τώρα έχει και creeper, σοβαρά. Τώρα είναι 2 archer και ένας creeper. Λάκα κάνεις. Πόσο σκελετή είναι. Να ρε, δεν βλέπεις. Ένας, 3. Α, και το ένα, ο άλλος έρχεται μαζί μας ρε. Φίλοι είμαστε από παλιά. Αχ. Και μας δίνει τα καταμάχητά του βέλη. Και έχουμε τόξο. Αδύναμο, αλλά καλό. Οκ. Και έτσι είμαστε καλά. Σοβαρά. Όλο αυτό το κάναμε για ένα κομμάτι σίδερου. Πόσο χαζοί είμαστε.
Δεν είμαστε χαζοί, αλλά δεν ξέραμε ότι είχε μόνο Το ένα. βέλος που είναι καρφωμένο στο σβέρκο. Attack on Titan φάση. Χειρότερα. Στο Attack on Titan έχεις αποσπαθεί ουλιά στο λαιμό. Μην το είναι ωραίο να την το- αχτείς, μην είναι να την αχτείς. Όχι. Κάτσε, πού είναι. Τα έχουμε φτιάξει όλα πέτρινα. Πού είναι. Από κάτω και τα ζόμπι είναι από κάτω. Πόσα βέλη έχεις? Ένα. Μας πήρε το ξύλο. Από εκεί πέρα πρέπει να έχει και spawn ζόμπι γιατί βγαίνουν πάρα πολλά. Μάλλον. Θα πάμε κάποια στιγμή. Δεν γίνεται ρε φίλε. Έλα τώρα. Τα level πέφτουν κάτω. Βροχή. Πόσο άκυροι είμαστε. Εντάξει. Για αυτό δεν γίνεται έτσι. Ήταν η επιτάση. Ω, το creeper. Γεια σου creeper. Πέθανε. Να πας κάτω να το σκοτώσεις όλας. Όλας! Ναι! Μπράβο. Παίζει να έχει και μπαρούτι να έχει αφήσει. Ναι, φαίνεται ότι έχει αφήσει. Μπαρούτι. Gunpowder. Εγώ είμαι ελληνικός τύπος, τι θέλεις τώρα? Τι έχει? Δεν το είδα. Σκελετός. Σου έχω βαρθεί. Αχ, πολέματον εδώ πέρα δεν μπορεί να ρίξει πολλά βέλη έτσι. Ό,τι και να ρίξεις σκάλες θα πέσουνε. Και creeper! Κάτσε να μαζέψουμε level και τα λοιπά και τα λοιπά. Σκότωσε Αντίο τον! creeper. Σοβαρά τώρα ρε. Α, σκέλετον. Εκεί πέρα παίζει να έχει και λάβα γιατί εκεί πέρα έχει φως. Τι είδες αυτό. Παραλίγο. Γιόλο! Εντάξει. Κι άλλος. Τι από όλα τα spawn θα έχει ρε εδώ πέρα? Καλό αυτό. God damn it. Έλα. Σοβαρά τώρα. Έλα. Άντε. Πόσα βέλη έχεις? 5. Και μέτρα και πόσα έχεις στο σβέρκο? Ω, Ραβίν. Άλλη μια φορά. Και σε κάποιο άλλο επεισόδιο. Ίσως. Μάλλον. Τι έχει? Δεν το κατάλαβα. Αυτό μάλλον θα πάει κάπως σαν κύκλος ρε. Γιατί τα κλείνεις? Να μην περάσω το έρωτα. Ναι. Μια χαρά περνάει η αράχνη. Η αράχνη. Δεν έχουμε βρει αράχνη μέχρι τώρα όμως. Αλλά είμαστε σπηλιά. Σπηλαίος. Μπαμπα. Αυτό δεν το κλείσαμε. Δεν πειράζει. Θες να παίξεις? Μπα. Οκ. Παίξε λίγο. Άλλη φορά εγώ. Εντάξει. Να. Πρέπει να πάμε λίγο. Πάρα πολύ μέταλλο σε αυτή τη σπηλιά. Έχουμε 16. Και έχει κι άλλο εδώ. Συνήθως στις σπηλιές που πηγαίνω έχει πάρα πολύ κόλ, φίλε. Α, έχει λάβα. Καλά σου είπε ότι φωτίζει κάτι. Εκεί πέρα. Πρέπει να κλείσουμε το βίντεο. Εγώ ήμουν ο M. Κι εγώ ήμουν ο S.
κάντε ένα like, αφήστε ένα comment Και ένα κάντε subscribe. subscribe. Το είπα. Subscribe! Τα λέμε!